Γεια σας. Αυτό άμα δεν πάρει πολλή ώρα θα είναι το πρώτο μου βίντεο της Joshi Short στο κανάλι μου. Σήμερα λέω τι να κάνω, δεν έχω τι να κάνω, βαριέμαι. Βρήκα αυτόν τον πολύ ωραίο τύπα, δεν έχω ιδέα πώς το λένε. Γενικά το παιχνίδι του είναι dedicated στο Minecraft. Ωραία. Λοιπόν, κάτι που ήταν πολύ περίεργο, αλλά μετά το κοίταξα εδώ πέρα και το είδα. Είναι αυτό το κανάλι από το 2012, ωραία. Και όποιος δεν ξέρει αγγλικά, 0 ευρώ animations με καλές μουσικές, αυτό δεν κατάλαβα τι είναι. Gaming videos, όλα που είναι ειδικά. Λέω πώς γίνεται αυτό ρε φίλε, ο μπρο θα είχε αρχίσει όταν ήταν ξέρω εγώ 1 χρονών ή κάτι. Κοιτάω στα παλιότερα βίντεο του και βλέπω και λέω πέρα 2 χρόνια και λέω Είμαι ένας νέος YouTuber. Λέω ναι, βγάζει νόημα. Λοιπόν, να μην το καθυστερώ. Δεν ξέρω τώρα τι βίντεο σε ποια από αυτά, γιατί ο μπρο έχει βγάλει 600 βίντεο περίπου. Άλλα 3-4 βίντεο λοιπόν. Τι 600 βίντεο, πού τα βρήκες? Πού τα βρήκες μπρο? Έχω κάνει 44. Πού τα βρήκες? Λοιπόν, να μην καθυστερώ άλλο. Θα βρω ένα βίντεο να κάνουμε react. Λογικά θα είναι short. Για τώρα μεγάλο βίντεο θα πάρει πολλή ώρα. Θες να μου βρω κανένα μικρό. Και αυτό. Πάμε. Λοιπόν, δεν θα κάτσω εγώ τώρα να ψάξω μια ώρα. Συγγνώμη κιόλας φίλε μου άμα το βλέπεις αυτό. Σε αυτό εδώ θα αντιδράσω. Έτσι το λες το πιο πρόσφατο ξέρω εγώ που έχει βγάλει. Πώς θα αντιδράσω σε αυτό εδώ? Μπρο, sorry που το σταματάω. Ας το αρχίσουμε. Μπρο, άμα έξερε κι εγώ να κάνω Rubik's Cube. Λες και έχω. Αν και πάλι να είχα. Έχω προσπαθήσει μια φορά. Είναι. Ο μπρο παίζει να έχει δεν ξέρω κι εγώ πόσο IQ. Και μπράβο του. Λοιπόν, μπρο. Πώς το κάνεις αυτό? Πώς το γυρνά να ξέρει. Μπράβο του. Όχι, αλήθεια, δεν το λέω έτσι. Μπράβο του. Τώρα αποκλείεται μόνο να κάτσω με σένα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα πάμε και το δεύτερο. Λοιπόν, άμα το βλέπεις εσύ Game μείον QW1, ξέρω εγώ. Ναι, εσύ. Game Crafter, που από τι βγαίνει το Game μόνο εσύ ξέρεις. Τέλος πάντων, ναι. Επίσης, ό,τι έχεις καταφέρει, ό,τι έχεις πάρει, ό,τι έχεις κάνει μέχρι στιγμής, μπράβο σου. Λοιπόν, μπράβο σου, λοιπόν, θα κάνω ένα έτσι και όποιο βγει, στη μέση. Ένα, να πάμε αυτό εδώ. Κοντά στο κανάλι μου. Αυτό το έχω δει. Το άλλαξε τελείως. Το άλλαξε γενικά. Επίσης, 123 βίντεο και στους ίδιους γραμμένες με μένα. 44 βίντεο, 22 γραμμένες. Ή κάπου εκεί τέλος πάντων. Ας πούμε τώρα ακριβώς τον αριθμό. Μπράβο του. Μπράβο του. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε να δούμε το νέο βίντεο. Όπα. Αυτό εδώ το short πότε έφτασε στις 2.100 προβολές? Ξέρω εγώ κάποτε. Ευχαριστώ παιδιά. Εγώ ευχαριστώ που φτιάξει αυτό το βίντεο και τα βλέπουμε. Δηλαδή, όποιος θα δει. Άρα ναι.
Τώρα εγώ έχω να πω ότι αυτά που κάνω react τα κάνω έτσι επειδή μου είπε κάτι, ξέρω εγώ, μου κάνει κάποιο react. Τον είδα, μου τον έβγαλε. Ωραία, μου βγάλε νομίζω βίντεο ήτανε. Λοιπόν, τον είδα, μ' άρεσε. Λοιπόν, και δεν του λέω να είναι, άμα τον ξέρεις, άμα το βλέπεις αυτό το βίντεο ή όποιος τον ξέρει, τον Gunner Boss που κάνει για πολλά χρόνια, ξέρω πόσα, 7 χρόνια, πόσο ξέρω εγώ. Ούτε κάνει 3, τι λέω, 7 πόσα χρόνια, μόνο Minecraft. Θα σου πρότεινα, άμα θες, θα σου λέω κάτω, να μην κάνεις μόνο Minecraft, που δεν κάνεις μόνο Minecraft. Τώρα το είδα και αυτό. Πλώς το λέω και έτσι. Τώρα γιατί το πάει να βρει και αυτό τώρα που το ξαναλέω. Το σκέφτομαι, αλλά ναι. Πάμε να δούμε ένα τρίτο. Άντε θα πούμε και ένα τέταρτο μετά. Τρίτο. Είσαι μικρός. Όχι, δεν είμαι. Γιατί? Εγώ να πω, το είδα αυτό πριν και με έκανε να γελάσω. Νομίζω το επόμενο, δεν θυμάμαι τι είναι, αλλά δεν θα δείτε. Ναι. Μας επιτίθατε. Ψηλά τα χέρια. Ναι, αυτό ήτανε. Αν δεν καταλάβατε, επιτηθήκανε στους πολύ αγαπημένους μας φίλους. Αυτό το πορτοκαλί εδώ είμαστε εμείς και πάμε κάτω και κάνουμε επίθεση σε αυτούς. Ωραία. Αυτοί δεν έχουν όπλα και δεν μπορούσαμε από τον κόκκινο επειδή έχει καλύτερα όπλα από τα δικά μας. Ευχαριστώ. Ο Μπρο έφτιαξε ολόκληρο lore εδώ πέρα. Πρέπει να τα δω αυτά τα βίντεο, εντάξει, πρέπει να τα δω. Θα τα δω και θα δώσω my honest reaction, όχι σε αυτά τα βίντεο φυσικά, σε ένα επόμενο βίντεο. Γιατί μπρο έχει φτιάξει ολόκληρο lore, τι μου λες τώρα, έχει βλέπω Five Nights at Freddy's, καλά, το Five Nights at Freddy's αυτό είναι σπάσου κεφαλιά είναι, το βλέπεις και δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Λοιπόν, για μένα δηλαδή. Αλλά ναι μπρο, μπράβο σου, το ξαναλέω ότι εκατοστή φορά, μπράβο σου και όντως μπράβο σου. Δεν ξέρω τι άλλο πω, πάμε την άλλο, πάμε και το άλλο, γιατί όχι. Ναι, αυτό. Εντάξει, ήταν τρεις φορές τώρα. Minecraft related, όπως πάντα. Θα δω περιγραφή, εντάξει, ποιος βάζει την Κάτι κάνει πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Ναι. Και σήμερα θα σας δείξω ένα Color War. Αυτή είναι η μάχη των χρωμάτων. Color War. Να σου πω, να μου δώσεις καμία ιδέα. Όχι, συγγνώμη, κατάλαβα. Πάμε. Ναι. Δικό μου το animation. Τι στο καλό ακούγεται. Ναι. Έχουμε και το μάτ πάνω εδώ πέρα. Αχ, καλά ο μάτ θα της φύγει. Άρα εντάξει. Ρε, αλήθεια. Τι λέω ρε, είμαι 13. Πάρε δεύτερη δημοτικού. Δυστυχώς. Δεύτερη δημοτικού, τι λέω. Δεύτερη γυμνασίου. Δυστυχώς. Άρχισα το κανάλι μου. Αυτό το κανάλι, γιατί είχα και ένα άλλο κανάλι που. Ναι. Λοιπόν, πριν 2 χρόνια. Πριν και εγώ περίπου 2 χρόνια. Το μπρο κάνει αυτά. Εγώ που τα βρίσκω αυτά. Θέλω αλήθεια κάτω από αυτό το βίντεο. Άμα βγει, θα βγει. Τώρα πότε δεν ξέρω. Λοιπόν, να μου γράψεις εσύ, καλά, και άμα ξέρουν και άλλοι, όποιος το δείτε τέλος πάντων, να μου γράψεις, τι να μου γράψεις, πώς το κάνεις, μην μου πεις τώρα μυστικό. Τουλάχιστον πες μου ρε παιδάκι μου, όχι ξέρω εγώ, έκανα αυτό και αυτό, απλά πες μου την εφαρμογή ή κάτι τέτοιο. Ή πες μου ότι είναι ξέρω εγώ, κάτι τον γονιό σου, ξέρω εγώ, κάποιον, ξέρω εγώ. Όχι. Αυτό.
Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Και ξαναλέω για 500η φορά, ξέρω εγώ. Μπράβο του. Μην κάνετε subscribe σε μένα. Ωραία, δεν νοιάζομαι εγώ. Σε αυτόνα, ορίστε, θα το έχω link στην περιγραφή, το κανάλι του. Λοιπόν, να πάτε να το δείτε, να τον δείτε βασικά. Λογικά ώρα θα είναι, νομίζω, αποκλειστικό. Λοιπόν, αλήθεια, εξισώσεις, θα κάτσω εγώ τώρα να κάνω εξισώσεις. Αλήθεια, μπράβο του. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Πηγαίνετε, κάντε subscribe και like σε όλα τα βίντεο ή σε όποια ξέρω εγώ και αυτά. Με το καμπανάκι φυσικά στον τυπά και όχι σε μένα. Το ξαναλέω. Και αυτά. Καλή σας μέρα. Ή ξέρω εγώ τι είστε.